Έχω βαρεθεί να το παίζω nonchalant. Because what do you mean? What do you mean πρέπει να είμαι nonchalant? What do you mean πρέπει να κάνω ότι κάτι δεν με νοιάζει, ότι κάτι δεν με ενδιαφέρει, μόνο και μόνο ώστε έτσι να μην είμαι υπερβολική? What do you mean ότι πρέπει να κάνω ότι κάποιος δεν με ενδιαφέρει έτσι ώστε να μου δίνει προσοχή? Από πότε έγινε αυτό cool? Εγώ δεν είμαι έτσι φτιαγμένη, η ψυχή μου, τουλάχιστον η δική μου, δεν είναι φτιαγμένη με τέτοιο τρόπο. Δεν είναι φυσιολογικό για εμένα να κάνω ότι κάτι δεν με ενδιαφέρει, να κάνω ότι κάτι είναι κάτι αδιάφορο για μένα ή όχι τόσο σημαντικό. Εγώ, η δική μου ψυχή έχει φτιαχτεί για να είμαι έντονη, υπερβολική, όπως το λένε, γεμάτη, παθιασμένη. I want to be too much. Okay, I want to be too much. I am too much. That's who I am. Like, θέλω να αγαπάω με πάθος, με ένταση, φωνακτά. Like, I want to be loud about the things I love and I care about. Like, what do you mean ότι πρέπει να είμαι nonchalant? What do you mean ότι κυριολεκτικά πρέπει να είμαι με φίλους μου, με σχέσεις μου και να πρέπει να είμαι πιο toned down επειδή εκείνοι they can't handle, δεν μπορούν να αντέξουν το έντονο γιατί έχουν μάθει να είναι για το... Δεν είναι δικό μου το πρόβλημα που οι άλλοι άνθρωποι δεν έχουν μάθει να αγαπάνε δυνατά. Δεν είναι δικό μου το πρόβλημα που οι άλλοι άνθρωποι δεν έχουν μάθει να αγαπάνε γενικά. Γιατί ειδικά όταν δεν αγαπάς τον εαυτό σου, girl, you are bound to be doomed. Έχω κουραστεί να πρέπει να είμαι chill και low key για τα πράγματα και ειδικά για τα άτομα που αγαπώ. Αλλιώς δεν αντέχουν, αλλιώς νευριάζουν, αλλιώς πνίγονται. Εάν πνίγεσαι από την σωστή αγάπη, τότε αυτό είναι στενάχωρο για σένα. Δεν θα μικρύνω εγώ τη δική μου αγάπη επειδή εσύ δεν έχεις μάθει ούτε να αγαπάς και ούτε να δέχεσαι αγάπη. That's a you problem. You better fix that. Γιατί χάνεις. You're missing out. You are. So, μάθε να αγαπάς και μάθε να δέχεσαι αγάπη. Είναι κρίμα να ζεις όλη σου τη ζωή έτσι. Είναι στενάχωρο να ζεις τη ζωή σου έτσι. Τα χάνεις όλα και δεν ξαναγυρνάει ο χρόνος. Ούτε τα άτομα. Be smart! I'm flying free to anyone who's messing up with me.